Αν το AI δεν ξέρει ένα πλαίσιο με πληροφορίες στο prompt και η απάντηση που θα σου δώσει θα είναι ξανά γενικές πληροφορίες. Όταν προσθέτεις λεπτομέρειες όπως «Είμαι επιχειρηματίας που ξεκινά τώρα το marketing», η απάντηση προσαρμόζεται στις πραγματικές σου ανάγκες. Σε αυτό μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε πώς η προσθήκη context βελτιώνει την ποιότητα των απαντήσεων, πώς να διατυπώνεις prompts που περιλαμβάνουν κρίσιμες πληροφορίες και στρατηγικές για να κάνεις το ChatGPT να προσαρμόζεται στις ανάγκες σου. Πάμε να ξεκινήσουμε πάλι με τα παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα, που είναι το σωστό που πρέπει να κάνουμε, ας έρθουμε στο ChatGPT, νέο chat, είναι «Είμαι νέος επιχειρηματίας και θέλω να μάθω πώς να βελτιώσω το marketing της επιχείρησής μου. Τι συμβουλές έχεις?» Εδώ η απάντηση, από τη στιγμή που του έχω δώσει context, είναι καταρχήν μια επιβράβευση και η ουσία είναι 1. Κατανόησε το κοινό σου, χρησιμοποίησε τα social media σωστά. Τρίτη συμβουλή, έχει παρουσία στο διαδίκτυο. Τέταρτη συμβουλή, εστίασε στο περιεχόμενο. Πέμπτη συμβουλή, διαφημίζει με στρατηγική. Έκτη, χτίσε το brand σου. Έβδομη, μέτρα και βελτίωνε συνεχώς. Και βέβαια μου προτείνει στο τέλος να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Αυτό είναι το σωστό παράδειγμα. Του έδωσα context. Ποιος είμαι, τι κάνω. Ποιο είναι το λάθος prompt? Το λάθος prompt είναι να πω «Δώσε μου συμβουλές marketing». Πολύ γενικό. Η απάντηση πολύ αόριστη. Ίσως και άχρηστη. Δεν έχω δώσει πλαίσιο, οπότε και η απάντηση θα είναι αντίστοιχη. Πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα, ας έρθω στο ChatGPT, είναι «Έχω κατάστημα με ρούχα. Ποιες είναι οι καλύτερες πρακτικές για διαφήμιση στο Instagram?» Εδώ πάλι βλέπεις ότι δίνω context. Του λέω ότι έχω κατάστημα με ρούχα. Καλύτερες πρακτικές για διαφήμιση στο Instagram δεν είναι γενικές, αλλά είναι για το συγκεκριμένο επάγγελμα. Οπότε ξεκινάει και μου λέει 1. Ξεκάθαρη ταυτότητα brand, χρησιμοποίησε συγκεκριμένο αισθητικό ύφος, χρώματα και φίλτρα, ποιοτικό περιεχόμενο, δημιουργία ιστοριών, και εδώ μου έχει και τα highlights, κατηγοριοποίησε προϊόντα π.χ. νέα άφιξη, προσφορές, try-ons, στρατηγικά hashtags, Instagram ads, συνεργασίες με influencers, Instagram shopping, συχνότητα και χρονοπρογραμματισμός. Πολύ σωστές οι συμβουλές. Εάν όμως του έλεγα «Πες μου για τη διαφήμιση στο Instagram», θα έπαιρνα πολύ γενικές απαντήσεις. Ίσως κάποια στιγμή να έφτανα, αν δεν απογοητευόμουν, στη σωστή απάντηση, γιατί όμως να χάνω χρόνο. Άρα, αν δεν διευκρινίσω το είδος της επιχείρησης, δεν δώσω δηλαδή context, η απάντηση που θα πάρω για τη διαφήμιση θα είναι πολύ γενική. Το τρίτο παράδειγμα. Ας έρθουμε να το δούμε. Νέο chat. Γράψε μία περιγραφή προϊόντος για ένα premium smartwatch. Εδώ λοιπόν πάλι του έχω πει ότι θέλω να μου κάνει μία περιγραφή για ένα premium smartwatch. Πάλι του δίνω context. Θα μπορούσα να του πω περισσότερα, αλλά χρησιμοποιώ απλά παραδείγματα στην αρχή για να γίνουν κατανοητοί οι βασικοί κανόνες για το prompting. Εδώ λοιπόν είναι μου έδωσε και όνομα κιόλας, είναι το Smart Looks Prime, μια απόλυτη έκφραση τεχνολογίας και στυλ. Δεν είναι απλώς ρολόι, είναι δήλωση, πώς να το προσαρμόσουμε κτλ. Εδώ είναι η ερώτηση που μου κάνει στο τέλος, το βλέπουμε συχνά. Υπάρχει, να κάνω εδώ μια υποσημείωση, αυτό το οποίο το ChatGPT μετά από κάθε απάντηση μου προτείνει να συνεχίσουμε, αλλά στοχευμένα, για να με πάει πιο εύκολα, για να μου δώσει ιδέες για να συνεχίσω τη συζήτηση, είναι παράμετρος που μπορώ να την απενεργοποιήσω στα settings, σαν τα settings που είδαμε στο προηγούμενο κεφάλαιο για το dark mode κτλ. Συνήθως είναι βοηθητικό να μου προτείνει κάποια πράγματα, εγώ δεν το έχω απενεργοποιήσει, άμα δεν είναι σχετικό απλά δεν του δίνω σημασία. Εδώ λοιπόν δώσαμε context,
Επανερχόμαστε. Δώσαμε context. Είπαμε ότι θέλω περιγραφή προϊόντος για ένα premium smartwatch. Ποιο είναι το λάθος? Το λάθος είναι να του πω γράψε μια περιγραφή για ρολόι. Είναι αόριστο. Δεν ξεκαθαρίζει αν πρόκειται για ρολόι χειρός, για ρολόι τοίχου, για smartwatch, για οτιδήποτε. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι ότι αν το AI δεν έχει context, μπορεί να παράγει άσχετες ή επιφανειακές απαντήσεις. Όσο πιο πολλά δεδομένα του δίνεις, τόσο πιο στοχευμένες γίνονται οι απαντήσεις. Δώσε συγκεκριμένες λεπτομέρειες για να πάρεις απαντήσεις προσαρμοσμένες στις ανάγκες σου. Στο επόμενο μάθημα θα μάθουμε πώς να ορίζουμε τα όρια της απάντησης για να παίρνουμε ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε χωρίς περιττές πληροφορίες.